Την επόμενη μέρα, λοιπόν, η Μεσόγειος μάζεψε όλα της τα νερά, πήρε όλα τα πλάσματά της και έφυγε. Βρήκε ένα κόκκινο αυτοκινητάκι που πριν χρόνια κάποιος είχε αφήσει σε μια όχθη της, αφού ακόμα και αυτοκίνητα πετούσαν στις ακτές της. Και μπήκε μέσα. Η μηχανή του δεν δούλευε. Μα ποιος τη χρειάζεται όταν έχει τόσους φίλους να σπρώχνουν? Έτσι ξεκίνησε το ταξίδι.